Στο εξειδικευμένο συνεργείο κλιματισμού οχημάτων ELEP ακολουθούμε πιστοποιημένες διαδικασίες για την αξιόπιστη συντήρηση και επιδιόρθωση των κλιματισμών σε ιδιωτικά και επαγγελματικά οχήματα. Παρέχουμε ολοκληρωμένες λύσεις ελέγχου, συντήρησης και τοποθέτησης ψυκτικών μηχανημάτων. Στο τμήμα ανταλλακτικών μας θα βρείτε λύσεις για οτιδήποτε αφορά την ψήξη και θέρμανση των οχημάτων. Το έμπειρο προσωπικό μας μπορεί να σας προσφέρει τις κατάλληλες συμβουλές σύμφωνα με τις προδιαγραφές που επιθυμείτε, καθώς και οικονομικές προτάσεις για τον κλιματισμό του οχήματός σας ή του ψυκτικού μηχανήματός σας. Αδάμων 15, Νέα Κηφισιά, 210 800 2150 και 210 620 4337 www.elep.gr